ακαδημαϊκής χρονιάς. Έχουμε παιδιά τα οποία περιμένουν να δώσουν 1 και 2 μαθήματα για να βγουν για πρακτική. Έχουμε παιδιά τα οποία έχουν οικονομικά μεγάλα προβλήματα και περιμένουν να ξενοικιάσουν για να πάνε στις πόλεις από όπου είναι, γιατί τελειώνει το πτυχίο τους. Έχουμε πάρα πολλά μεγάλα προβλήματα. Στο Ίδρυμα απασχολούνται 1.370 διδάσκοντες. Από αυτούς, οι 1.050 είναι έκτακτοι και παραμένουν απλήρωτοι από τον περασμένο Νοέμβρη. Οι φοιτητές, αν και βρίσκονται στο πλευρό των καθηγητών, ζητούν ωστόσο να αλλάξουν μορφή κινητοποίησης και να μην εμποδίζεται η εύρυθμη λειτουργία του ΤΕΗ. Περιμένουν να λήξει η κατάληψη για να πάρω το πτυχίο, αλλά προσπαθώ να καταλάβω και τους καθηγητές, αλλά να προσπαθήσουν και αυτοί όμως να καταλάβουν εμάς. Αλλά όπως και το κάνουμε, από τα 1.000 άτομα δεν είναι δυνατόν να έρχονται οι 20 για την κατάληψη. Πρέπει να δώσουμε κάποια στιγμή τα μαθήματα, γιατί θα χαθεί και η εξεταστική και δεν μπορούμε να είμαστε εδώ να περιμένουμε. Πρέπει να τελειώσουμε κάποια στιγμή να πάμε στις πόλεις μας. Σύμφωνα με τη διοίκηση του ΤΕΗ, ένα ποσό για μερική πληρωμή των καθηγητών αναμένεται να εκταμιευθεί. Αυτή τη στιγμή έχει εξασφαλιστεί να έχουν πληρωθεί ήδη τον Οκτώβριο και το δώρο του Χριστουγέννων. Άρα αυτό που τους οφείλεται είναι 2 μήνες. Είναι ο Νοέμβριος και ο Δεκέμβριος. Τώρα, όσον αφορά το καινούριο έτος, λέω ότι Ιανουάριο-Φεβρουάριο είναι ο καινούριος χρόνος, είναι στο καινούριο προπολογισμό, άρα περιμένουμε τα υπόλοιπα χρήματα για να πληρωθούν και αυτό. Για να μην χαθεί η εξεταστική, οι καθηγητές αποφάσισαν προς το παρόν να ανοίξουν το ΤΕΗ, χωρίς όμως να συμμετέχουν στις επιτηρήσεις κατά τη διάρκεια της εξέτασης.